είμαστε πολύ προβληματισμένοι με τα νούμερα. Ναι. Διότι θα πάρω τη δική μου περίπτωση. Τη δική μου περίπτωση, ναι. η οποία στο θέμα των θετικών γνωμών είναι 34%, στο θέμα να μην αλλάξει δήμαρχο είναι 29% και στην πρόθεση ψήφου είναι 24%. Υπάρχει μια απόσταση σημαντική. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο το οποίο θέλω να επισημάνω είναι ότι είμαστε 20 μέρες πριν τις εκλογές και έχουμε 28% με 25% αναποφασίστους. Και μάλιστα στο δεύτερο γύρο είναι 27% οι αναποφάσιστοι. Δηλαδή, αν πάρουμε στην πρόθεση ψήφου, έχει 35% ο κ. Παπαϊωάννου, 24% έχω εγώ και 28% είναι το δεύτερο κόμμα, να το πω έτσι. Δεύτερη παράταξη, η οποία θα διεκδικήσει, που για μας αυτό είναι προβληματισμός πρώτον, θα το εκτιμήσουμε σε κάθε περίπτωση και θα σας πω και το εξής. Θα σας πω ότι είπα προηγουμένως ότι βαδίζουμε στη τελική ευθεία των εκλογών και τώρα πλέον ανοίγουν οι μηχανές για να δείξουμε το έργο μας, να δείξουμε το πρόγραμμά μας και να αξιολογηθούμε από τους δημότες. Και ενδεχομένως εμείς σαν Δημοτική Αρχή δεν προλάβαμε να δείξουμε το έργο, ή ενδεχομένως δεν είχαμε το χρόνο να το δείξουμε και δεν είχαμε και, αν θέλετε, τη στόχευση αυτή τη συγκεκριμένη, γιατί μας ενδιέφερε η ουσία, να κάνουμε το έργο από να το δείξουμε. Όμως, επειδή απόψε, κύριε Σιμόπουλε, θα πρέπει να πούμε αλήθειες και θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Είναι η πρώτη επαφή των 4 υποψηφίων και εγώ θα απαντήσω στο ερώτημα γιατί η φιλία με τον κύριο Παπαϊωάννου εξελίχθηκε σε έχθρα. Και είμαι σαφής σε αυτό να το πω και θέλω να το πω ενώπιο για να έχουμε μια σαφή θέση σε αυτό. Με τον κύριο Παπαϊωάννου πράγματι ήμασταν φίλοι, είχαμε κοινωνικές σχέσεις και είχαμε μια φιλία η οποία έρχεται από τότε που ήμουν αντιπεριφερειάρχης και συνεχίστηκε στην περίοδο μέχρι 3 χρόνια, μέχρι 1 χρόνο από τώρα. Με τον κύριο Παπαϊωάννου συγκρουστήκαμε επειδή ήταν επιλογή μου να προστατεύσω το θεσμό του Δημάρχου και να μην υποκύψω σε επιλογές τις οποίες ήθελε να μου επιβάλλει ο ίδιος για τα τεχνικά έργα. Είναι επιλογές οι οποίες ήταν εκτός των δικών μου αξιακών αρχών, εκτός του ρόλου του Δημάρχου, επιλογές στις οποίες δεν συμφώνησα. Και θα είμαι συγκεκριμένος. Έχω μάθει και στην πορεία μου ως δικηγόρος και στην πορεία μου στην αυτοδιοίκηση να μιλάω συγκεκριμένα. Και μιλάω συγκεκριμένα για το κύτταρο του Χιτά της Λαμίας. Έφερε το θέμα του Χιτά, αλλά δεν είπε τη μισή αλήθεια. Πώς γίνεται η διαχείριση των απορριμμάτων ή πώς έπρεπε να γίνει, δεν το ακούσαμε και αυτό, αλλά ανέφερε τη λέξη Χιτά. Πάμε λοιπόν. Η αιτία της σύγκρουσης. Η αιτία της σύγκρουσης ήταν συγκεκριμένη, γιατί ο κ. Παπαϊωάννου μου ετηλεφώνησε μέσω Ιουνίου του 2022, ζητώντας να μην γίνει διαγωνιστική διαδικασία για το θέμα της ανάθεσης του έργου του Κιτάρου, να μην εφαρμοστεί η νομιμότητα, αλλά να πάμε με περιορισμένη πρόσκληση και διαπραγμάτευση, πράγμα το οποίο αρνήθηκα. Και όταν με επισκέφθηκε στο γραφείο μου, στην άρνησή μου αυτή ήταν σαφής και μου είπε ότι εγώ θα κατέβω για δήμαρχος. Του είπα λοιπόν, επιλογή σου είναι να το κάνεις. Αυτή ήταν η αιτία της σύγκρουσης με τον κύριο Παπαϊωάννου. Συγκρούστηκα με συγκεκριμένη λογική. Έχω και εγώ ένα ερώτημα, αφού αποφασίσατε να μιλήσετε για αυτό το θέμα σήμερα. Γιατί δεν το κάνατε έγκαιρα και νωρίς, πριν φτάσει ο κ. Παπαϊωάννου να έχει μαζί του το 35% έναντι 24% του κόσμου ή στην παράσταση νίκης το 44% έναντι λιγότερο πόσο. Θα σας πω. Δηλαδή, αν από την πρώτη στιγμή αυτό το βγάζατε δημοσίως και λέγατε εμείς οι δύο που πανηγυρίζαμε το 19 μαζί τη νίκη μου στη Διάκου, τώρα δεν είμαστε μαζί για αυτό το λόγο. Δεν θα είχε ξεκαθαρίσει από την αρχή το ζήτημα για να ξέρει και ο κόσμος γιατί εσείς μαλώσετε ενώ είστε καλά παιδιά και φίλοι. Κύριε Σιμόπουλε, πρώτη φορά βρίσκομαι face to face ενώπιον με τον κύριο Παπαϊωάννου. Μέχρι στιγμής ο κύριος Παπαϊωάννου μιλούσε δι' αντιπροσώπων. Ο ίδιος δεν εξέφραζε ποτέ θέση και άποψη για τα δημοτικά πράγματα. Μιλούσε με γενικολογίες και αοριστολογίες. Πρώτη φορά βρεθήκαμε σε κοινό τραπέζι. Επέλεξα λοιπόν σήμερα που βρεθήκαμε μαζί και έχω και να πω αλήθειες, οι οποίες αλήθειες απεικονίζουν την αιτία. Φυσικά. Λοιπόν, θα σας πω. Ξεκίνησε λοιπόν η ιστορία γιατί εμείς πιστεύαμε ότι πρέπει ο ρόλος του Δημάρχου να είναι πάνω από φιλίες, πάνω από σχέσεις, πάνω από οτιδήποτε άλλο. Και αυτό υποστηρίξαμε. Και δεν είναι η πρώτη φορά που το λέω. Στο Κάστρο μίλησα για τσιφλικάδες και τσιφλίκι. Αν θυμάστε. Στις 12 Ιουνίου που παρουσίασα το συνδυασμό μου στο Κάστρο, μίλησα για τσιφλικάδες και τσιφλίκι. Τότε λοιπόν προσδιορίσα
τις λογικές οι οποίες επικρατούν στον κύριο Παπαϊωάννου. Ο κύριος Παπαϊωάννου θέλει τη Λαμία Τσιφλίκη και θέλει να είναι ο απόλυτος άρχον των τεχνικών έργων. Αυτή ήταν και η αιτία της σύγκρουσης με τον κύριο Παπαϊωάννου. Από τότε λοιπόν που ανακοίνωσε Ιούλιο του 2022 για πρώτη φορά την πρόθεσή του να διεκδικήσει θεμιτό δημοκρατικό δικαίωμα και του κύριου Παπαϊωάννου και του καθενός να διεκδικήσει τη θέση του Δημάρχου. Από τότε που ανακοίνωσε Ιούλιο μήνα, η οικογένειά μου και εγώ προσωπικά βιώνω ένα δράμα με απειλές, με ύβρις, οι οποίες έχουν κατατεθεί με μηνυτήρια αναφορά σε ανύποπτο χρόνο στον εισαγγελέα. Δεν είναι ωραίο πράγμα ο δήμαρχος να βλέπει μπράβους να περιφέρονται γύρω από το σπίτι του. Έχω καταγγείλει και τηλεφωνήματα ανώνυμα που έχω δεχθεί το βράδυ με απειλές για τη ζωή μου, αλλά έχω δεχθεί και απειλές από τον ίδιο τον κύριο Παπαϊωάννου μέσω τρίτων ότι θα με σκοτώσει και θα μου κάνει και άλλα πράγματα. Αυτά λοιπόν τα οφείλω να τα πω και είμαι εδώ και το κοιτάω στα μάτια και το τα λέω. Μου μετέφερε μέσω τρίτων απειλές για την ίδια μου τη ζωή, για την οικογένειά μου. Βιώνω λοιπόν ένα συγκεκριμένο δράμα, το οποίο το έχω καταγγείλει στον εισαγγελέα με μηνυτήριο αναφορά σε ανύποπτο χρόνο. Για το θέμα αυτό έχω επισκεφτεί τον κύριο εισαγγελέα 3 φορές και έχω αναφέρει συγκεκριμένα περιστατικά. Ζήτησα δε και την άρση του τηλεφωνικού μου απορρίτου για να δω ποιες κλήσεις δέχεται το τηλέφωνό μου στις μεσονύκτιες ώρες που με απειλούν για τη ζωή μου και την ζωή της οικογένειας μου. Δεν είναι και ωραίο πράγμα να απειλείτε, γιατί η ζυγαριά καταλαβαίνετε που βγαίνει όταν απειλείται η οικογένεια ενός ανθρώπου. Αυτή η κατάσταση βιώνει εδώ και ένα χρόνο. Και ανέμενα και το πόρισμα από την εισαγγελία, η οποία έχει προχωρήσει σε προκαταρκτική έρευνα. Άρα λοιπόν, εγώ είμαι της λογικής και θέλω εδώ να το πω στην πρώτη εκπομπή που βρισκόμαστε όλοι μαζί, ότι ο κ. Παπαϊωάννου θέλει τη Λαμία Τσιφλίκη και θέλει ένα Δήμο, μια εργολαβία. Θα σας πω το εξής και να κλείσω με αυτό. Είχε πει τον Ιούλιο του 2022 ότι όσο ανακοινώνει από την στιγμή που ανακοίνωσε υποψήφιος δήμαρχος μέχρι σήμερα, δεν θα μετέχει καμία εταιρεία του σε δημόσιο έργο. Και τον Νοέμβριο του 2022 μετήχε εταιρεία σε διαγωνισμό σε δημόσιο έργο. Αν αυτή είναι νοοτροπία και λογική